Υπάρχουν πολλά προβλήματα προσβασιμότητας στο ναύπλιο και κάνουμε μία πρόταση έτσι ώστε κάποια από αυτά να διορθωθούν σε όσο δυνατόν μεγαλύτερο ποσοστό γίνεται. Βλέπω ότι συχνά στην πόλη έρχονται τουρίστες, είτε με πλοία, είτε οργανωμένα γκρουπ κλπ. Που είναι άτομα με ειδικές ανάγκες. Υπάρχουν ξενοδοχεία που μπορούν να μείνουν. Ωστόσο φαίνεται ότι είναι εμφανή τα προβλήματα για να κυκλοφορήσουν στην πόλη, έτσι, ή όχι? Ευτυχώς ή δυστυχώς τα προβλήματα δεν περιορίζονται στο μόνο να κυκλοφορήσουν στην πόλη. Τα προβλήματα επεκτείνονται στο ότι υπάρχουν οι αρμόδιες υπηρεσίες οι οποίες έχουν δώσει άδειες με κάποιους κανονισμούς, όπως είναι ο κανονισμός που αφορά την πρόσβαση των ατόμων με αναπηρία στις επιχειρήσεις και στα ξενοδοχεία. Οι άδειες δόθηκαν, οι προσβάσεις δεν υπάρχουν. Τι προβλήματα αντιμετωπίζει είτε ένας ντόπιος είτε ένας επισκέπτης στο ναύπλιο που... Τα προβλήματα είναι πολλά και ξεκινάμε με το ότι καλά δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις στους δρόμους, δεν μπορείς να κάνεις μια διάβαση ενός κεντρικού δρόμου ή πολλές φορές πρέπει να περιμένεις και να επαφίεσαι στο φιλότιμο κάποιου οδηγού, τέλος πάντων, να σταματήσει και να σου παραχωρήσει προτεραιότητα για να περάσεις ακόμα και το δρόμο. Άρα δεν υπάρχουν διαβάσεις δηλαδή? Δεν υπάρχουν διαβάσεις, ή όπου υπάρχουν οι διαβάσεις δεν υπάρχουν οι ράμπες για να μπορέσει κάποιος άνθρωπος σε ένα πυρικό αμαξίδιο να περάσει απέναντι. Πέραν τούτου? Πέραν τούτου υπάρχουν ελλείψεις στο κομμάτι του ότι δεν υπάρχει το αυτονόητο, μία τουαλέτα για να μπορέσει ένας άνθρωπος με αναπηρία να μπει. Και αυτό βέβαια διευρύνει ακόμα και διωγγώνει το πρόβλημα της αδειοδότησης των καταστημάτων, γιατί σε κανένα κατάστημα, από όσο γνωρίζουμε όλοι, οι τουαλέτες είναι στον πάνω όροφο, ως συνήθως, οπότε ασανσέρ δεν υπάρχει, ράμπα δεν υπάρχει για να μπει στο κατάστημα και βέβαια η καταγγελία ενός ατόμου με αναπηρία για να σφραγιστεί το κατάστημα που πήγε να πιει τον καφέ του ή να φάει το φαγητό του δεν είναι η λύση. Άρα δεν μπορούν δηλαδή ούτε να διασκεδάσουν ουσιαστικά σε οποιοδήποτε μέρος μπορούν να πάνε κάποιοι άλλοι άνθρωποι. Υπάρχει ένας μεγάλος περιορισμός και αυτό θέλω να πιστεύω ότι είναι ένα μεγάλο θέμα παιδείας το οποίο πρέπει να κάνουμε άλματα. Ανάλογο πρόβλημα υπάρχει και για τα δημόσια κτίρια που είναι οι υπηρεσίες. Εννοείται. Ένα άτομο με αναπηρίες δεν μπορεί να πάει να πληρώσει τους λογαριασμούς του. Και ο Δήμος και το κράτος και η κάθε δημόσια υπηρεσία περιμένει και θέλει να λαμβάνει τα χρήματα αυτού του ανθρώπου, ο οποίος είναι Έλληνας πολίτης και θέλει να είναι τυπικός στις υποχρεώσεις του. Οπότε, όπως αυτός ο άνθρωπος έχει δικαιώματα και υποχρεώσεις, έτσι έχουν και οι υπόλοιποι δικαιώματα και υποχρεώσεις απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο. Ανάλογα προβλήματα υπάρχουν και τους καλοκαιρινούς κυρίως μήνες στις παραλίες. Μεγενθύνονται τα προβλήματα και με προσωπική μου μελέτη και έρευνα έχω βρει και έχω προωθήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο και θα προωθηθεί άμεσα και στην περιφέρεια μία ευρασιτεχνία του Πανεπιστημίου Πατρών για ένα μηχανισμό ο οποίος επιτρέπει την αυτόνομη πρόσβαση των ατόμων με αναπηρία στις παραλίες και βέβαια αυτό είναι κάτι που έχει ένα αρκετά μεγάλο κόστος, όχι όμως τόσο μεγάλο έτσι ώστε να μην μπορεί ο Δήμος μας να ανταπεξέλθει. Πόσο μάλλον φαντάζομαι όταν μιλάμε και για άλλους χώρους που επισκέπτονται κάποιοι επισκέπτες, που θέλουν να πάνε κάποιοι επισκέπτες στις πόλεις, έτσι, αρχαιολογικούς χώρους κλπ. Απλά θέλω να πω ότι σε αυτό το κομμάτι έχουμε να κάνουμε με αρχαιολογίες, πολεοδομίες και διάφορες άλλες υπηρεσίες. Το πρόβλημα μεγενθύνεται εκεί, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε παρεμβάσεις σε ιστορικά σημεία της πόλης. Βρισκόμαστε ωστόσο σε μια δύσκολη οικονομικά εποχή. Μήπως είναι παράκαιρη αυτή η πρόταση για να γίνουν αυτά τα έργα τώρα μέσα στην οικονομική κρίση ή υπάρχουν χρήματα για αυτή τη δουλειά? Έχει γίνει μια αποδοχή κάποιων χρημάτων από το Ίδρυμα του Κοντολέοντα και αφορά πρόσβαση για άτομα με αναπηρίες. Οπότε, αν μπορέσουμε και εκμεταλλευτούμε ολόκληρο αυτό το ποσό και αν μπορούμε ως Δήμος να το ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο, πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε ένα καλό βήμα και να βελτιώσουμε την περιοχή μας.